σε σχέση με τα Cyprus Confidential, να πάμε εκεί τώρα, ήταν που περιμέναμε, είχαμε τα καλέσει ξένους εμπειρογνώμονες, δεν μας λέγατε τη χώρα από την οποία θα αφηχθούν. Επειδή υπάρχει και ένα έτσι κοσμοσυρωή τώρα εμπειρογνωμόνων για διάφορα ζητήματα, για τα Cyprus Confidential από πού θα είναι? Για τα Cyprus Confidential, η συνδρομή που ζητήθηκε είναι από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Θα είναι ειδική από την αστυνομία, από την Ομοσπονδιακή Αστυνομία, από το FBI, που θα έρθουν να μας βοηθήσουν άνθρωποι που έχουν τεχνογνωσία για διερεύνηση υποθέσεων αυτής της φύσεως. Μάλιστα. Λοιπόν, και ξέρουμε και πότε θα έρθουν. Εντός των ημερών θα έρθουν. Ναι. Θα διαμορφωθούν οι όρια απασχόλησης τους και κυρίως αυτό που είπαμε ξανά, ο βαθμός πρόσβασης που θα έχουν σε εμπιστευτικές πληροφορίες και στα συστήματα των αρχών ασφαλείας. Ναι. Θα ζητάνε, μας είχατε πει. Ουσιαστικά θα βλέπουν τις έρευνες, θα λένε εδώ, θέλω να διαβάσω ακριβώς τι λέχθηκε, τι προηγήθηκε κλπ. Σε μια ανεξελίξη έρευνα, σωστά? Θα είναι και ήδη μέλη της ανακριτικής ομάδας. Η οποία θα συσταθεί? Υπάρχει. Απλά θα έρθουν να συνδράμουν. Και είναι στα πλαίσια μνημονίου με τις ΗΠΑ, δηλαδή δεν θα τους καλέσουμε ως ειδικούς ιδιώτες να τους πληρώσουμε εμείς, σωστά? Όχι, θα πληρώσουμε εμείς μέρος τους στον εξόδο, θα το καταβάλουμε εμείς. Απλά σας λέω, είναι μικρό το κόστος μπροστά στο όφελος που θεωρούμε σωστό. Εμείς. Ξέρουμε και τον αριθμό, πόσοι θα έρθουν? Θα είναι μια μικρή ομάδα, ευέλικτη ομάδα. Δεν θέλουμε να είναι ούτε πολύ αριθμοί, ούτε να μείνουν εδώ με ανοιχτό τέλος. Ναι. Και ειδικά για το θέμα των Cyprus Confidential, ενεργοποιήσαμε ήδη τις διαδικασίες για το θέμα του rebranding. Είναι δύο παράλληλες διαδικασίες. Ναι. Η διερεύνηση από τη μια, η σύσταση της ενιαίας αρχής, εποπτικής αρχής, και το ζήτημα της βελτίωσης του ονόματος της Κυπριακής Δημοκρατίας ως κέντρο παροχής επαγγελματικών υπηρεσιών και χρηματοοικονομικών υπηρεσιών στο εξωτερικό. Μάλιστα. Άρα, αυτό το τελευταίο τρέχει. Έρχονται οι εμπειρογνώμονες να συνδράμουν το έργο των ανακριτικών αρχών που αντιλαμβάνομαι ήδη διερευνούν. Σωστά? Βέβαια, ναι. Ναι, βεβαίως. Ναι. Μάλιστα, και η αρχή αυτή, η ενιαία εποπτική αρχή, ασχέτως το τι λένε, ξέρω εγώ, οι εποπτευόμενοι και οι ελεγχόμενοι, θα γίνει, έχει μπει το νερό στα βλάκια, ετοιμάζεται το νομοσχέδιο, τι? Οι διαβουλεύσεις, ναι, οι διαβουλεύσεις και παράλληλα θα ετοιμαστεί. Εμείς θέλουμε να το συνδιαμορφώσουμε μαζί τους το νομοσχέδιο, ναι, κυρία Σάβα. Μάλιστα. Δεν θέλουμε να πάει μόνο μερός. Θέλουμε να τους ακούσουμε, να διαβουλευτούμε μαζί τους, διότι όπως είπαμε αρκετές φορές, τους εκτιμούμε, τους θεωρούμε συνεργάτες μας. Όμως πρέπει να σταματήσει αυτό που υπάρχει, ο κάθε ένας να ελέγχει τον εαυτό του. Μάλιστα, λοιπόν.